Επτά επί. Ήταν μια φορά και έναν καιρό ένα ένιγμα που δεν ήταν και το πρωί και το μεσημέρι και το βράδυ. Κι άλλη μία ως άγνωστο, η επανάληψη. Το έλυσε, σφίγγα, χωρίς κεντρή. Έβαζα το καπέλο μου, έλυνα τα μαλλιά μου. Περπάταγα θαλασσινή και γύριζα βρεγμένη. Αυτό εκεί είχε κάτι στο βλέμμα του που έδιωχνε τους γλάρους, σαν μοναξιά από αχινούς, χωρίς να το έχω απαντήσει. Πριν να μου γκρεμιστεί ή πριν να τον γκρεμίσω. Κι ως ερωτηματικό ξεθάρεψε. Ως λύση με φοβόταν. Ρώτησε το όνομά μου και έβρεχε. Κι ήταν μεσημέρι, ενώ το ήξερε. Και μου έκανε τη χάρη να συνυπάρξουμε. Παραχώρησε. Με βλέψεις εξοφλητικές. Είπα τη λέξη μέσα μου, βλέποντας προς τα μέσα. Θλιμμένο και αφώτιστο, μόνο του, και γύρω ερωτήσεις, μαντεψιές, και δεν με αφορούσε. Μετά έπιασε τα περάσματα, μήπως και το λύσω εγώ, και αναλύθηκαν στα γέλια. Τι σόι μυστήριο είναι αυτό, με σκιά λιονταριού και σώμα από σκυλάκο. Έλυνα τα μαλλιά μου και έπιανα το μολύβι μου και δεν με αφορούσε. Και περπατούσα ως την πόλη μου. Έλυνα το σώμα που αγάπησα. Έλυνα ανθρώπους ανθρώπινα. Έλυνα τον ήχο ενός παράδρομου σε έναν δρόμο που ήξερα. Δεν ξέρω πότε τρελάθηκε και φώναζε μόνο του άνθρωπος, με χέρια βασιλιά, με σώμα ραχνούλας και ποδαράκια ποντικού. Δεν ξέρω πότε πέτρωσε, δεν ξέρω πότε έπεσε, δεν ξέρω πότε ρίχτηκε και κύλησε και έσπασε. Και δεν με αφορά. Με βλέμμα μέδουσας κι ήχο βασιλίσκου. Γυρνάει τώρα γύρω από την ουρά του και φωνάζει άνθρωπος, άνθρωπος. Το άφησα αναπάντητο, με λόγια πολλά κι ύστερα κι άλλα. Ώσπου το βαρέθηκα και κάνω ου και σβήνει. Τώρα γυρνάει ολόφωτο. Μικρά μικρά θραύσματα χαρτοπόλεμου στο στόμα ενός περαστικού. Βράδυ. Κρατιέται από το άγνωστο και στοιχηματίζω ότι και από εκεί θα εκδιωχθεί. Μικρή μύγα σε έναν μεγάλο Αύγουστο.